Βάνδρος. Την οθόνη μισό πως θα τελειώσω. Μην πετάτε 30 πετάτε Ты написала προφυλακτικά. мне, что муж русский. Επιλογή προφυλακτικά. Ванрос дабл, together. Ванрос дабл. Α, τι τέτοιες θα είχα στις πορτοκαλιές μεγάλους. Она сидела сейчас, είναι лежит. και κόλλο μαλάκι αυτό να κάνει. Понятно. Передавай ей привет от меня огромный. Спасибо, мужчина, как зовут тебя? Ή από την κάμερα λίγο να τελειώσει. Йохан, Йохан. Είσαι μαλάκα. Йохан. Είσαι. Вау, дабл, together. Double, ρε, μας έχεις double, όχι τώρα, το λί μας θα πούμε. Дабл, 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 τι together. Как double тебя τώρα. зовут, мужчины? Ναι, έχει μάνα 6 το blackjack double, έχω δεκάρι. Ψηφία που το βρήκες αυτό. Ян, Σταμάτα και παίζει. вау, это имя мне знакомо. У меня Ты Ян, знакома, друг моей дочери. Шон, 18 πόντι αγώνα Τι λες. γίνεται? Τόσο μου έχει φτάσει. друг моей дочери, 18 πόντους μου έχει φτάσει. которые вместе живут. Εδώ χάνει η μάνα του βρήκε τη μάνα. Εδώ πέρα μου έχει γίνει να πούμε ακόντιο. Τέλει. Άμα δείξω πουτσα λέτε να ρίξει το αν στο live. Класс. Так что я тебя запомню. Муа. Тина зайдет ко мне, Αυτά τα χείλη να φυλάνε και να κάνουν τσιμπούκια μόνο. передам Яну привет. Βάσκαλε, θα σε ψάξω στο Insta. Тебе сколько лет, не говорю. Πάμε και ένα επαναληπτικό τώρα. Вау. Ξέρεις τι πάω ρε. Лайк, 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 лайк. Δείξε πόδι. Φοράει εκεί τη σαλοπέτα, τι φοράει. Φοράει καρτιέρες ρε μαλάκα. Τι το κεφάλι. Θα χύσω μαλάκες. Θα χύσω. Θα χύσω. Βάλτε λεφτά. Άμα θέλει να βρεθεί να κοντάζει βάλτε λεφτά. Είσαι να κοινωνήσεις. Тина гонит. Ладно, давай, Ян.